Για φανταστείτε λίγο, να μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε την πιο εξελιγμένη τεχνητή νοημοσύνη στα πιο ευαίσθητα έγγραφά μας, χωρίς ποτέ, μα ποτέ, ούτε ένα byte να βγει από τον υπολογιστή μας. Αυτό που κάποτε ακουγόταν σαν επιστημονική φαντασία, θα δούμε σήμερα πώς το Loki Docs το κάνει πραγματικότητα. Συνδυάζει την τρομερή ισχύ της τεχνητής νοημοσύνης με την απόλυτη, αδιαπραγμάτευτη ιδιωτικότητα. Εδώ ακριβώς είναι το μεγάλο δίλημμα, έτσι δεν είναι? Από τη μία, όλοι θέλουμε την ευφυΐα της TL για να ξεκλειδώσουμε τα δεδομένα μας, να βγάλουμε συμπεράσματα. Από την άλλη όμως, πώς μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι ότι τα ευαίσθητα αρχεία μας παραμένουν δικά μας? Και τι γίνεται με το κόστος? Αυτές οι συνδρομές που μπορεί να ξεφύγουν εντελώς? Λοιπόν, αυτά ακριβώς τα ερωτήματα θα βάλουμε κάτω σήμερα. Για να καταλάβουμε τη λύση, πρέπει πρώτα να δούμε καθαρά το πρόβλημα. Και το πρόβλημα, ξέρετε, ξεκινά με τον τρόπο που λειτουργούν τα περισσότερα εργαλεία TN που χρησιμοποιούμε όλοι σήμερα. Μιλάμε για το λεγόμενο δίλημμα του Cloud AI. Εδώ η εικόνα τα λέει όλα. Στα αριστερά έχουμε το συνηθισμένο μοντέλο, αυτό του Cloud AI. Στέλνουμε τα δεδομένα μας σε έναν σερβερ κάπου στον κόσμο, σε μια τρίτη εταιρεία και βασικά ελπίζουμε για το καλύτερο, πληρώνοντας μια συνδρομή που δεν ξέρουμε ποτέ πότε και πόσο θα αυξηθεί. Στα δεξιά όμως βλέπουμε μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία. Τα δεδομένα μένουν κλειδωμένα στον υπολογιστή μας. Ο έλεγχος είναι απόλυτος, 100% και το κόστος προβλέψιμο. Η διαφορά δεν είναι απλά μεγάλη, είναι θεμελιώδης. Εντάξει, το πρόβλημα είναι σαφές, αλλά πώς γίνεται να έχουμε και την πίτα ολόκληρη και τον σκύλο χορτάτο? Δηλαδή, τα ωφέλη της design layers χωρίς τους κινδύνους του cloud? Εδώ είναι που μπαίνει στο παιχνίδι μια ιδιωτική λύση. Μια λύση που φέρνει τη design μέσα στο σπίτι μας, ας πούμε. Αυτή η φράση τα συνοψίζει όλα. Τα δεδομένα σας, η τεχνητή νοημοσύνη σας, αυτό πρακτικά σημαίνει ότι κανένας άλλος δεν βλέπει, δεν αναλύει, δεν μαθαίνει από τις πληροφορίες μας. Ο έλεγχος επιστρέφει εξ ολοκλήρου σε εμάς. Είναι τόσο απλό και τόσο ισχυρό ταυτόχρονα. Και αυτή η υπόσχεση δεν είναι λόγια στον αέρα. Στηρίζεται σε πολύ συγκεκριμένες, στερεές αρχές. Πρώτον, λειτουργεί 100% offline, που σημαίνει ότι η ιδιωτικότητα είναι δεδομένη, εγγυημένη. Δεύτερον, δεν υπάρχουν κρυφές χρεώσεις, κόστη API κτλ. Και τρίτον, η πολυγλωσσική υποστήριξη το κάνει ένα εργαλείο πραγματικά παγκόσμιο. Όλα αυτά μαζί φτιάχνουν μια λύση που είναι και δυνατή και απόλυτα ασφαλής. Ωραία. Τα ωφέλη τα είδαμε. Είναι ξεκάθαρα. Αλλά πώς ακριβώς δουλεύει όλο αυτό? Τι μαγικό συμβαίνει κάτω από το καπό? Λοιπόν, ας ρίξουμε μια ματιά στην τεχνολογία που το κάνει δυνατό και θα το εξηγήσουμε όσο πιο απλά γίνεται. Το κλειδί, λοιπόν, λέγεται RAG. Σκεφτείτε το εξής. Αντί η τεχνητή νοημοσύνη να μαντεύει απαντήσεις με βάση ό,τι έμαθε από το ίντερνετ πριν από χρόνια, το RAG λειτουργεί σαν ένας εξειδικευμένος ερευνητής. Πρώτα, ψάχνει και βρίσκει τις σχετικές πληροφορίες μέσα στα δικά μας αρχεία, έπειτα και μόνο τότε χρησιμοποιεί αυτά ακριβώς τα γεγονότα για να συνθέσει την απάντησή του. Το αποτέλεσμα, απίστευτη ακρίβεια και απαντήσεις που βασίζονται στην αλήθεια των δικών μας δεδομένων, όχι σε γενικότητες. Και ξέρετε ποιο είναι το πιο εντυπωσιακό? Όλη αυτή η προηγμένη τεχνολογία γίνεται παιχνιδάκι στην πράξη. Κοιτάξτε, είναι 3 απλά βήματα. 1. Το κατεβάζουμε και το εγκαθιστούμε. 2. Διαλέγουμε τον φάκελο με τα αρχεία μας. 3. Αρχίζουμε να κάνουμε ερωτήσεις. Τόσο απλά. Όλη η πολυπλοκότητα είναι κρυμμένη. Δεν μας απασχολεί καθόλου. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά απίστευτα. Δεν μιλάμε μόνο για κείμενα, για PDF και Word. Φανταστείτε να μπορείτε να ρωτήσετε «Βρες μου όλες τις σκηνές στα βίντεο όπου εμφανίζεται το προϊόν Χ» ή «Κάνε μου μια περίληψη με τα βασικά σημεία από αυτή την ηχογράφηση της συνάντησης». Υποστηρίζοντας τα πάντα, από υπολογιστικά φύλλα μέχρι βίντεο και ήχο, οι δυνατότητες είναι σχεδόν απεριόριστες. Και η ευελιξία δεν σταματάει εδώ. Επεκτείνεται και στα ίδια τα μοντέλα TNE, τους εγκεφάλους δηλαδή. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με τα ενσωματωμένα μοντέλα, που είναι ήδη βελτιστοποιημένα για φοβερή απόδοση, αλλά αν οι ανάγκες είναι πιο εξειδικευμένες, μπορούμε να συνδέσουμε οποιοδήποτε άλλο μοντέλο μέσω του Ollama. Αυτό πρακτικά σημαίνει απόλυτη ελευθερία να προσαρμόσουμε το εργαλείο ακριβώς στα μέτρα μας. Και κάπως έτσι φτάνουμε στην τελική ευθεία, όπου θα τα μαζέψουμε όλα μαζί. Θα συνοψίσουμε τα 3 βασικά πλεονεκτήματα που κάνουν αυτή την προσέγγιση να ξεχωρίζει: ιδιωτικότητα, ισχύς και φυσικά τιμή. Αυτό το γράφημα είναι
Γροθιά στο στομάχι, με την καλή έννοια. Το δείχνει τόσο απλά. Με τα εργαλεία του cloud υπάρχει πάντα ένας κίνδυνος, έστω και μια μικρή πιθανότητα τα δεδομένα μας να εκτεθούν. Με το Locky Docs αυτός ο κίνδυνος είναι 0, εξαφανίζεται. Η ασφάλεια είναι απόλυτη, 100%, γιατί πολύ απλά τα δεδομένα δεν ταξιδεύουν πουθενά. Και εδώ είναι ένα σημείο που αλλάζει τους κανόνες του παιχνιδιού. Ισχύς, ξέρετε, δεν σημαίνει απαραίτητα πανάκριβος εξοπλισμός. Το Locky Docs είναι σχεδιασμένο να τρέχει μια χαρά στον επεξεργαστή στη CPU ενός τυπικού καθημερινού υπολογιστή. Δεν χρειάζεται να επενδύσει κανείς σε μια πανάκριβη κάρτα γραφικών για να έχει στα χέρια του τη δύναμη της τοπικής ANN. Αυτό το κάνει προσιτό σε όλους. Και τέλος, ας μιλήσουμε για το κόστος. Εδώ η φιλοσοφία είναι η απλότητα και η διαφάνεια. Ξεχάστε τις μηνιαίες συνδρομές και τις χρεώσεις που αλλάζουν συνέχεια. Εδώ υπάρχει μια εφάπαξ πληρωμή. Ένα ποσό που ξεκλειδώνει για πάντα, απεριόριστη και ιδιωτική χρήση της TNS στα δεδομένα μας. Ας το δούμε ξαμά, πεντακάθαρα, το ένα δίπλα στο άλλο. Από τη μια, έχουμε το απρόβλεπτο, το χαοτικό μοντέλο των συνδρομών, όπου το κόστος είναι ένας μόνιμος πονοκέφαλος. Από την άλλη, έχουμε τη σταθερότητα και τη σιγουριά. Πληρώνουμε μία φορά και τελειώσαμε. Αυτό δίνει απόλυτο έλεγχο στον προϋπολογισμό. Και θα κλείσουμε με αυτό το ερώτημα, που είναι τελικά και το πιο σημαντικό. Αν τα δεδομένα μας είναι το πιο πολύτιμο περιουσιακό μας στοιχείο, γιατί στο καλό να τα εμπιστευτούμε στην τεχνητή νοημοσύνη κάποιου άλλου? Η εποχή που παραδίδαμε τα κλειδιά του βασιλείου μας σε τρίτους, μάλλον τελειώνει. Η δυνατότητα να κρατάμε τον έλεγχο δεν είναι πια απλά μια επιλογή. Είναι στρατηγική αναγκαιότητα.